Η Κυφσιάνκα, αν και έκανε ένα πάρα πολύ καλό πρώτο σετ, στη συνέχεια δεν μπορούσε να ακολουθήσει τον ρυθμό του Ολυμπιακού που φάνηκε να χάνει και το δικό της ρυθμό και την ψυχολογία της. Για ποιο λόγο? Πιστεύω ότι όταν έρχεσαι σε έναν τελικό κυπέλλου, έχοντας νόημα ως απελευθεριακό, όταν σου δίνεται η ευκαιρία, κάνεις τόσο κοντά να πάρεις το πρώτο σετ, το κάνεις από δικά σου λάθη. Αν θυμάμαι καλά, έχουμε κάνει 5 λάθη για να φτάσουμε το πρώτο σετ. Και το δίνουμε δώρο εννοώ από τη στιγμή που τα κάνουμε. Τότε μετά αυτό συνεχώς μας μένει στο πίσω μέρος του μυαλού, ότι έπρεπε να είμαστε μπροστά. Ο Ολυμπιακός ανεβάζει την απόδοσή του, είναι και ένα 0 μπροστά. Πιστεύω ότι τα κερδίζει από εκεί και πέρα. Εμείς το μοναδικό που μπορούμε να σταθούμε είναι ότι αν είχαμε αυτό το πρώτο σετ, σαν μαξιλάρι να το πω έτσι, ξεκινώντας με αυτό, θα μπορούσαμε να δούμε το μάτς διαφορετικά. Και ο Ολυμπιακός βεβαίως να έχει διαφορετική πίεση γιατί είναι ο τελικός κυπέλλου. Από εκεί πέρα το αποτέλεσμα είναι δίκαιο. Εμείς κοιτάμε σίγουρα. Φάνηκε σήμερα ότι το μεγάλο επιθετικό όπλο Γιοβάνοβιτς και το σερβίς που ήταν το δεύτερο όπλο δεν λειτουργήσαν όπως άλλες φορές. Αυτό μήπως επηρέασε τελικά και στο να εκφράσει το αποτελέσμα τους για την κακή σας ψυχολογία? Όχι, για την κακή μας ψυχολογία όχι. Σίγουρα ο Γιοβάνοβιτς και κάθε παίκτης είναι αρκετά σημαντικός σε όλες τις δεξιότητες. Ο σερβίς είναι ένα όπλο για μας. Σήμερα δεν λειτουργήσε έτσι όπως έπρεπε. Προφανώς γι' αυτό κάνουμε τη δυναμική μας. Μας εκνεύρισε όμως αυτό και πολύ πιστεύω ότι χάσαμε λίγο την συγκέντρωσή μας γιατί είδαμε ότι το σετ είναι δικό μας και από δικά μας λάθη. Ευχαριστώ πολύ.